και μόλις ήρθαμε να παραλάβουμε τα παπούτσια μας και έχουμε μεγάλη αγωνία. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνετε? Ήρθαμε να παραλάβουμε τα παπούτσια μας. Τα πούμε. Ναι. Πού είναι? Πούμα. Πούμα. Τα παπούτσια ήταν σε άθλια κατάσταση και θέλανε ένα φρεσκαρισματάκι. Και επειδή, όπως ξέρουμε, όταν τα βάζουμε στο πλυντήριο, τις περισσότερες φορές χαλάνε και κυτρινίζουν. Και έτσι βρεθήκαμε στο κατάλληλο μαγαζί, την κατάλληλη στιγμή και σε λίγο θα μάθουμε τα αποτελέσματα. Γιατί όπως ξέρουμε πολύ καλά, όταν τα βάζουμε στο πλυντήριο, τις περισσότερες φορές κυτρινίζουν και χαλάει η ποιότητά τους. Εδώ, στο Shoe Hub, θα δουν τα παπούτσια σου με διαφορετικό τρόπο. Άψογοι στη δουλειά τους και με πολύ καλούς τρόπους. Μετά 3 μέρες ήρθαμε να παραλάβουμε τα παπούτσια μας και η αγωνία μεγαλώνει. Για να δούμε. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνετε? Ήρθαμε να παραλάβουμε τα παπούτσια μας. Τα πούμε. Ναι. Πού είναι? Πούμα. Πούμα. Και αυτό είναι το αποτέλεσμα. Ωραίο παπούτσι πάντως. Τα παπούτσια γίναν πάρα πολύ ωραία. Καθαρά, μέσα και έξω. Θα τα κάνουμε και διαβραχοποίηση. Τα παπούτσια γίναν πιο καινούργια από καινούρια. Όντως, έχουν μεγάλη διαφορά σε σχέση από ό,τι τα αφήσαμε. Ευχαριστούμε το κατάστημα Shoe Hub που ξαναέδωσε χρώμα στα παπούτσια μας.